Vince Lombardi. Τι χρειάζεται για να γίνεις νούμερο 1? Το να νικάς δεν είναι κάτι που το κάνεις κάποιες φορές. Είναι κάτι που το κάνεις πάντα. Δεν κάνεις το σωστό μία φορά στο τόσο. Κάνεις το σωστό συνέχεια. Αλήθεια. Η αλήθεια είναι να γνωρίζεις ότι ο χαρακτήρας σου διαμορφώνεται από τις καθημερινές σου επιλογές. Υπεροχή. Την υπεροχή πρέπει να την επιδιώκουμε με τη δύναμη και την προσπάθεια που έχει ο καθένας μέσα του. Κάθε μέρα θα αντιμετωπίζουμε κάτι. Κάθε εβδομάδα θα έχουμε και μία νέα πρόκληση. Και όλη η προβολή, όλος ο θόρυβος, όλη η έγλη, όλα τα χρώματα. Και όλος ο ενθουσιασμός, και όλα τα δαχτυλίδια, και όλα τα χρήματα. Αυτά είναι μόνο πράγματα που θα μείνουν στη μνήμη. Αλλά το πνεύμα, η θέληση για υπεροχή, η θέληση για τη νίκη, αυτά είναι πράγματα τα οποία αντέχουν. Αποτελέσματα. Το να νικάς δεν είναι το παν, αλλά το να κάνεις την προσπάθεια για τη νίκη είναι. Υπάρχει μόνο ένας τρόπος για να πετύχεις το οτιδήποτε και αυτός είναι να τα δίνεις όλα. Εγώ το κάνω και απαιτώ από τους παίχτες μου να κάνουν το ίδιο. Συνήθεια. Η διαφορά ανάμεσα σε ένα επιτυχημένο άτομο και σε άλλους δεν είναι η έλλειψη της δύναμης, ούτε η έλλειψη της γνώσης, παρά η έλλειψη της βαθιάς επιθυμίας. Πνευματική αντικτικότητα. Εάν είσαι αρκετά τυχερός να βρεις κάποιον με αρκετό μυαλό και πολλή καρδιά, τότε αυτός ποτέ δεν θα βγει στον τομέα του δεύτερος. Η διαφορά μεταξύ ανδρών δεν είναι η έλλειψη της δύναμης, ούτε η έλλειψη γνώσης, αλλά η έλλειψη θέλησης. Αλλά η μεγαλύτερη διαφορά είναι στην αυτοθυσία, την αυταπάρνηση, την αγάπη και την αφοσίωση, στη γενναιότητα, στην ταπεινότητα και στην απόλυτα πειθαρχημένη θέληση. Δεν είναι απλά η διαφορά ανδρών, είναι η διαφορά των μεγάλων και των μικρών ανθρώπων.